Εμείς θα ξεκίναγαμε να πάμε από το μονοπάτια μέσα στο δάσος για να βγούμε στον δρόμο αυτόν και στο βουνό για να πάμε στην εκκλησία ύστερα. Η εικόνα ήταν στην Παλαιαπηδιά μόνιμα, δεν την πήγαινο έφερναν. Αλλά επειδή μπήκαν στην εκκλησία και κλέψαν τις εικόνες τις παλιές, φοβηθήκαμε και τη φέραμε κάτω. Αυτή είναι μια λιτανία, μια φυσική ανάγκη του ανθρώπου που έχει από την Παναγία να την πηγαίνουν την εικόνα στο σπίτι της. Είναι παράδοση. Εγώ ήμουν κοπέλα. Πηγαίναμε στα πανηγύρια, πηγαίναμε από την παραμονή απάνω. Τότε έπαιρναν στα πεσάκια και τα έβαλαμε στα ζώα και φόρτωναν καρπούζια και πιπόνια να φάμε. Ψωμί, τυρί, ηλιές παραμονή, ντομάτες. Το βράδυ νύστευαμε στο μοναστήρι το βράδυ. Κοιμόμασταν εκεί, γλεντούσαμε εκεί. Την άλλη μέρα όπου τους είχε έψινε και τρώγαμε και ξαναγλεντούσαμε και φεύγαμε το βράδυ. Η εικόνα της Παναγίας της Απειδιώτισσας ξεκίνησε από την Προύσα. Φημολογείται 1750 με 1850 από μαρτυρίες. Οι Έλληνες και οι χριστιανοί της Προύσας ήρθαν στα παράλια, στη Μικρά Ασία, εκεί που ήταν και ο άλλος ο ελληνικός πληθυσμός και οι χριστιανοί. Ιστορικά η εικόνα από την Προύσα έμεινε στη Μικρά Ασία αρκετά χρόνια και με το διωγμό του 22 ήρθε και εγκαταστάθηκε στα Άγραφα. Οι Έλληνες που έγινε ο διωγμή βρήκαν τρόπο και ήρθαν και εγκατασταθήκανε στην περιοχή των Αγράφων. Εκεί φτιάξανε μία πανέμορφη εκκλησία που είχε και πολλές εικόνες αρχαιολογικής αξίας, όπως έχει και αυτή. Η εικόνα μας αυτή εδώ έχει ταυτότητα. Είναι μια θαυματουργή εικόνα για τον τόπο που ήρθε. Κάθε χρόνο η εικόνα την πηγαίναμε με λιτανία από το δρόμο, το μονοπάτι το παλιό που πηγαίναμε επάνω, κάναμε τη λιτάνευση στην εκκλησία την καινούρια, γινόταν το απόγευμα ο Εσπερινός και η παράκληση, την άλλη μέρα γινόταν η λειτουργία της και είναι μια παράδοση που θέλουν να την διατηρήσουν οι νέοι. Έχει διαπιστωθεί ότι είναι μια πολύ αρχαία εικόνα η οποία έχει γίνει από μαθητάς του Ευαγγελιστού Λουκά στην πάροδο του χρόνου.